Σήμερα θα κάνουμε ένα καμβαδάκι που θα ενσωματώσουμε γύψινα προσωπάκια, θα δουλέψουμε το κότο, το οποίο είναι αυτό, λίγη γάζα, μπορείτε και υφάσματα αν δεν θέλετε να βάλετε γάζα, και σιμίδα. Λοιπόν, περνάω, έχω διαλέξει το Ivoire, το Powertex και έχω περάσει όλο τον καμβά μου, πολύ απλά με ένα σφουγγαράκι, με Powertex Ivoire. Έχω τα κεφαλάκια αυτά του Powertex, τα οποία είναι 2, 4, 5 μέσα σε ένα πακετάκι. Τα περνάω και αυτά με Powertex και ενώ είναι ακόμα υγρό, τα κολλάω πάνω στον καμβά. Πρέπει να είναι υγρά για να κολλήσουν, έτσι. Αυτά όλα μπορούμε αργότερα να τα βάψουμε. Όχι μπορούμε, θα τα βάψουμε όλα για να έχουν χρώμα. Μπορείτε να διαλέξετε πάλι όποιο χρώμα θέλετε για να τα κάνετε. Έχει 10 χρώματα το Powertex, έτσι, μέσα στο μπουκάλι, το ξέρετε, φαντάζομαι. Και μπορείτε αργότερα να κάνετε άλλο ένα τελαράκι με τον ίδιο τρόπο, με παραπλήσια γαλματίδια, ή 2 και να κάνετε τρίπτυχο, όπως είχα κάνει εγώ σε αυτό το έργο που έχετε μπροστά σας, που έχω μπροστά μου. Ήδη έχουν κολλήσει. Άλλαξα γνώμη, θα το βγάλω αυτό από εδώ. Θα το βάλω εδώ για να είναι πιο κοντά και όταν θα βάλω άλλο τελάρο να φαίνεται συνέχεια το ενό στο άλλο. Το κότο είναι πακεταρισμένο σε αυτό το κουτάκι. Είναι βαμβακερό. Απορροφάει πάρα πολύ καλά το Powertex και μπορείς να κάνεις πάρα πολύ ωραίες κατασκευές. Το βουτάμε πολύ μέσα στο Powertex, το στείλουμε πάρα πολύ καλά. Αφού το έχω βουτήξει όλο, αρχίζω και διακοσμώ γύρω-γύρω τα προσωπάκια, όπως ακριβώς θέλω. Μπορώ να το ανοίξω. Τα μπερδουκλώνω μέσα στο κότον. Φροντίζω αυτά που λερώνω να τα βγάζω για να μην κάνουν κοιλίδες. Έχω καλύψει όλη την επιφάνεια και τα προσωπάκια με το κότο και τώρα έχω κόψει ένα κομμάτι στο κινέτε, η οποία είναι ένα ύφασμα 100% ακερό, βγαίνει από τη γαλλική λέξη καλτσόν γιατί είναι άκρως ελαστική και ανοίγει ακόμα περισσότερο όταν τη βάζουμε μέσα στο Powertex. Για να δείτε πώς δουλεύει, είναι πάρα πολύ ωραία. Η διαφορά της από τη γάζα είναι ότι δεν ανοίγει, δεν κάνει τρύπες, απλώς κάνει πάρα πολύ ωραίες μύτες και θα τη βάλω εδώ πάνω στον καμβά, υπολογίζοντας ότι θα έρθει δίπλα ένας άλλος και θα κάνω μια συνέχεια. Βουτάω μέσα στο Powertex, μάλλον βουτάω τη σιμίδα στο Powertex για να τους κάνω καπελάκια. Πάνω στο κεφάλι του. Και έτσι μπορώ να το διακοσμήσω όπως εκεί.
σε αυτές τις φωτογραφίες. Μπορώ δηλαδή να κάνω ό,τι σχέδιο θέλω. Αφού έχω βάλει τα διακοσμητικά στοιχεία που θέλω, τη σημείδα, το κινέτε, το κότον, το αφήνω να στεγνώσει για να έχει σκληρίνει και να μπορώ να βάψω. Όπως βάφουμε με τα χρώματα, με τα power colors και με το βερνίκι. Λοιπόν, έχει στεγνώσει ο πίνακας, πάλι με τον γνωστό τρόπο, με βερνίκι και power colors. Στην προηγουμένη περίπτωση έχω διαλέξει την κόκκινη όχρα για να κάνει αυτές τις αποχρώσεις, κόκκινη όχρα, κίτρινη όχρα, άσπρο και χρυσό, για να βγάλει αυτό το μείγμα. Βάφω, αρχίζοντας από τον πίνακα, από το γύρω-γύρω του θέματος. Με τον ίδιο τρόπο συνεχίζουμε και βάφουμε όλο τον πίνακα. Οι αποχρώσεις είναι κόκκινη όχρα, κίτρινη όχρα, άσπρο και χρυσό στο περίγραμμά του και έχω βάψει τα αγαλματίδια με μπρονζέ αντικέ. Βέβαια εσείς μπορείτε να διαλέξετε ό,τι χρώματα θέλετε. Ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πολύ.